Έφυγε κάτω ο Βολίδωβος. Κατέβηκε εδώ κάτω από κάτω, μπήκε εδώ μέσα στο λαιμό και πάει κάτω για το σουξές. Το έβαλε τη στον κόλο η Λιζούλα. Ήρθε στα ποδάρια, με έφαγε. Δεν προλάβαινα να βγάλω την κάμερα, τον έγραψα βέβαια. Αλλά έρχονταν απάνω και είχε γραδώσει η κάμερα και δεν μπορούσα να τη βγάλω. Που είδα που ερχόταν και δεν σου μίλαγα, τον είδα του σιούχους μέσα από δίπλα του, το έκανα, δεν κάναμε στο στον κέντρο κάνοντας, νάκρη, φούι τον είδα.